Σήμερα, πόσο έχει 14 Πέμπτου 2012. Κάναμε σε αυτές τα μαγιάτικα. Ξαναστηνόμαστε στο 078, τι λες? Άντε, το βγάζουμε, αλλά αυτό θα με τώρα άλλο κοπάδι. Το ίδιο κοπάδι. Δεν ξέρεις, ρε Φάνη, να παίξουμε 5 ζυγίες. Ναι, συνέχισε εδώ να τραβάς. Πάρ' τη μηχανή. Να έρθω από εκεί να το βγάλω. Τραβάει τώρα. Τραβάει. Ναι. Έλα, φίλε μου. Γιατί στην αρχή έχω ότι δεν είναι καλό πιασμένο και δεν ξέρω ακόμα δηλαδή. Στο πάμε, ρε. Τράβω το βίντεο. Τραβάω. Καλύτερα κουπαστεί, ή όχι? Ξέρω, γλιστράει, φοβάμαι μπεις η κάμερα στο νερό, ρε φίλε μου. Εντάξει. Πώς θα τα κάνω τώρα, βίντεο, κάμερα, μπραγό, πού το μπραγό? Αυτό μας το μαλάκα. Δεν θα ζητάνε, ψόφιο. Και πάει στο πόδι. Όχι, μην πάει στο πόδι. Πού τον? Αν νομίζεις ότι θέλει λίγο παίξιμο ακόμα. Έχει να παίρνει. Άμα μου δείξει ότι παραδίδεται θα το μαζέψω. Χαλάρα, φίλε μου, χαλάρα το πρώτο μας. Ναι, μα γι' αυτό και εγώ το έμαθα το έτσι με αργάριο. Όχι, να μην τρέμεις, να δουλεύει. Τρέμω, θέλω να πω το ψάρι είναι εκεί. Με τα χτυπήματά του που μου κάνει, δεν μου δίνει ότι είναι καλά πιασμένο. Δεν ξέρω γιατί. Α δούμε τώρα. Έχω κάνει τόσα, κάτι μου κάνει αυτό. Πάμε να δούμε. Και τα άλλα είναι πιο κάτω, τα δίνει το βιτό. Τα είδα εγώ στο βυθόμετρο, μα θα ξανατζιγκάρουμε. Πάμε για δεύτερο μετά. Κάτσε μην βάλει τον πραγμό μέσα και φοβηθεί. Όχι, μην το βάλεις. Δεν το βάζω. Άσο να έρθει τάβλα πάνω και μετά. Δεν το έχω κουράσει όπως πρέπει. Άσο ναι. Είναι και μικρό, είναι δεκάρι. Δεκάρι το είπα κι εγώ, αλλά δεκάρι μαλάκα έχει αυτό το ζόρι του. Πώς δεν έχει? Για κοιτάξτε, ο μύθος καταρρίπτεται για την πονάτσα. Ναι. Έχει το νου σου. Πιστώμα τον έχουμε πιάσει, μην μου σου πέσει κάμερα κοστί. Την έχω περάσει από το χερούλι, τώρα άμα μου πέσει μου πες, να σου πω. Τα από κάτω τ' άλλο! Το άλλο είναι το από κάτω! Θέλω το πάνω και τα κάτω. Θέλω το πάνω! Να μην βιαστείς, να είσαι σίγουρος. Αν δεν είσαι μην κάνεις κίνηση. Δεν κάνω κίνηση, φέρε μου το καλά. Να το δω εγώ με τα γκίσια του. Μαλάκα, τι μπραγός είναι αυτός ρε κολλητέ μου? Τι να σου πω τώρα? Δεν το έχεις αυτό το μπραγάρισμα. Τι λες ρε φίλε, δεν το έχω? Είναι καλά πιασμένο τουλάχιστον. Μην βιαστείς ρε. Δεν βιάζομαι ρε Φάνη. Χαλάρωσε. Δεν μου καρφώνει ρε φίλε το ψάρι σωστά. Εντάξει ρε Φάνη να πούμε. Εδώ τι κοιτάξτε τώρα. Το λάστιχο πάει να φύγει. Γάμισε το λάστιχο. Έλα κράτα τώρα βγάλουμε το ψάρι. Τελείωσε. Έλα βγάλε. Κολλητέ μου είσαι έτοιμος? Κολλητέ μου την Παρτενιά τη σπάσαμε? Σπάσαμε. Καλά έκανε και ανέβασα πάνω το. Καλά ήρθα από τη Σαντορίνη λέγε. Έλα κολλητέ. Μαγιατικάκι. Είναι κιλά. Ό,τι είναι, τι. Ό,τι είναι, μια χαρά. Αυτό είναι ο καλύτερος μεζές. Σφήνωσα κι εγώ. Ματώθηκε το σκάφος. Μαλάκα γίνει άξιο το σκάφος. Έλα να σου πω τώρα.